Αφού λοιπόν εξετάσαμε και έχουμε μια καλή εικόνα για το πώς πραγματοποιείται μια ανάλυση μιας κατασκευής, μπορούμε πλέον να ανοίξουμε το κεφάλαιο της δυναμικής των κατασκευών. Η δυναμική των κατασκευών μελετά την απόκριση συστημάτων ή κατασκευών σε δυναμικές φορτίσεις. Καταλαβαίνω πως όταν αναφέρω τη λέξη δυναμική φόρτιση, όλοι μας σκεφτόμαστε ένα σεισμό. Υπάρχουν όμως πολλά είδη δυναμικών φορτίσεων που μπορεί να επηρεάσουν μια κατασκευή, όπως βαθμιδωτές, παλμικές, αρμονικές και περιοδικές διεγέρσεις, όπως για παράδειγμα μια οστική δύναμη, ένας σεισμός ή ένας άνεμος. Τα συστήματα ανάλυσης χωρίζονται σε μονοβάθμια και πολυβάθμια. Τα συστήματα αυτά χαρακτηρίζονται από την μάζα, την δισκαψία και την απόσβεσή τους. Για λόγους απλούστευσης της θεωρίας, μπορούμε να φανταστούμε τα μονοβάθμια συστήματα ως συστήματα που έχουν μία μάζα, όπως μια μονόροφη κατοικία ή έναν πύργο δεξαμενής νερού, ενώ τα πολυβάθμια ως συστήματα με πολλές μάζες, όπως μια πολυόροφη οικοδομή. Τα χαρακτηριστικά των συστημάτων αυτών θεωρούν τη μάζα συγκεντρωμένη στην κορυφή, όπως στις πλάκες μιας οικοδομής, τη δισκαψία να κατανέμεται σχεδόν αποκλειστικά στα υποστηλώματα, ενώ όλη η κατασκευή έχει έναν μηχανισμό κατανάλωσης ενέργειας που ονομάζεται απόσβεση. Η μάζα είναι φυσικά το βάρος των υλικών της κατασκευής, η δισκαψία αναφέρεται στην δυσκολία παραμορφωσιμότητας, δηλαδή στο πόσο ικανή είναι η κατασκευή να αντιστέκεται σε φορτίσεις, ενώ η απόσβεση είναι ένας μηχανισμός απορρόφησης ενέργειας, ο οποίος δεν είναι ακόμα πλήρως κατανοητός σε εμάς. Η απόσβεση προσομοιώνεται με έναν αποσβεστήρα, ενώ η δισκαμψία ως ελαττήριο. Όλα αυτά τα στοιχεία μπορούμε να τα προσομοιάσουμε ως εξής. Έχουμε μια οποιαδήποτε κατασκευή ως μια μάζα που μπορεί να επιταχύνει, όπως ένα αμαξάκι που μπορεί να πηγαίνει μπρος-πίσω. Αυτή η επιτάχυνση προέρχεται από μια εξωτερική δύναμη, όπως ένα σεισμό. Όπως είδαμε στο πρώτο επεισόδιο της ανάλυσης των κατασκευών, όταν ένα σύστημα επιταχύνει ή κινείται προς μια κατεύθυνση, αναπτύσσονται σε αυτό αδρανειακές δυνάμεις που θέλουν να διατηρήσουν την κατάσταση ηρεμίας του. Η αδρανειακή αυτή δύναμη αφορά την μάζα και σχετίζεται με την επιτάχυνση και δίνεται από τον τύπο M/V δίστολ. Η δισκαμψία σχετίζεται με τη μετατόπιση εφόσον αφορά την αντίσταση σε παραμόρφωση. Την προσομοιώνουμε με ελαττήριο διότι έχει μία σταθερά και η δύναμη που αναπτύσσεται δίνεται από τον νόμο του Hooke, ο οποίος είναι η σταθερά του ελαττηρίου επί την επιμήκυνση ή μετατόπιση, ή αλλιώς K/V. Η απόσβεση σχετίζεται με τον ρυθμό κατανάλωσης ενέργειας ή αλλιώς με την παραμόρφωση αναμονάδα χρόνου, δηλαδή σε επί τόνους. Οι τελείες πάνω από το V είναι η πρώτη και η δεύτερη παράγωγος της μετατόπισης, δηλαδή η ταχύτητα και η επιτάχυνση. Αν τώρα κάνουμε ένα διάγραμμα ελευθέρου σώματος στο μονόροφο κτίριό μας, έχουμε τη δύναμη του σεισμού προς τα δεξιά και όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις στα αριστερά, εφόσον θέλουν να αντισταθμίσουν το σεισμό. Και αυτή είναι η εξίσωση κίνησης του μονόροφου ή μονοβάθμιου συστήματος. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να την κατανοήσουμε ως μηχανική, προκειμένου να κατανοήσουμε την κατασκευή που αντιμετωπίζουμε. Ουσιαστικά, έχουμε μια διαφορική εξίσωση δευτέρου βαθμού, για την οποία χρειαζόμαστε ισχυρά μαθηματικά εργαλεία, προκειμένου να τη λύσουμε. Στη θέση του σεισμικού φορτίου θα μπορούσε να είναι μια οποιαδήποτε εξωτερική φόρτιση, ο ρυθμός της οποίας μεταβάλλεται με τον χρόνο, καθώς μιλάμε για δυναμικά φορτία και όχι στατικά. Στα πολυβάθμια συστήματα, τα στοιχεία δισκαμψίας, απόσβεσης και μάζας αποτελούνται από σύνθετα μαθηματικά μητρώα, αλλά η εξίσωση παραμένει ίδια. Ουσιαστικά, έχουμε πολλά ελαττήρια, πολλές μάζες και αποσβεστήρες, τα οποία θα πρέπει να τοποθετηθούν κατάλληλα στις θέσεις τους στα μητρώα, ώστε να επιληθούν σωστά. Στο σημερινό επεισόδιο είδαμε το πιο σημαντικό βήμα για την επίλυση μιας κατασκευής. Καταλαβαίνω πως ίσως κάποιες έννοιες να ήταν σύνθετες, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα του προβλήματος. Και ήταν η μία όψη του νομίσματος. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε τις φυσικές αρχές που διέπουν τις κατασκευές, όπως η ταλάντωση και η περίοδος, και πώς αυτές ολοκληρώνουν την δυναμική ανάλυση μιας κατασκευής, οδηγώντας μας σε αποτελέσματα που μας βοηθούν να τις διαστασιολογήσουμε κατάλληλα. Σας ευχαριστώ
Και μέχρι τότε είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το CV Lab. Make it happen now. Do your best thing. It needs to be the last time.